στην Shield που είναι κάπως Democracy and Shield που είναι για τα social media και πώς να προστατεύσουμε τη δημοκρατία μας. Είμαι στη Regional Development και είμαι και σε μια ακόμα επιτροπή που την εξέχασα τώρα. Δεν ήσουν στην οικονομικό σε κάποια φάση? Όχι, ήμουν στην αρχή στην οικονομικό και πήγα στην Regional Development. Μόνος σου ζήτησες να φύγεις, εννοείς? Ζήτησα να αλλάξω με κάποιον ευρωβουλευτή επειδή είδα ότι μπορώ να είμαι πιο αποτελεσματικός σε την επιτροπή. Έχει πάρα πολλά κονδύλια που έρχονται στην Κύπρο και μπορούμε να επηρεάσουμε μέσα στην Regional Development. Και δεν είσαι και κάποιον άλλο ευρωβουλευτή που είναι στην Κύπρο. Και θεώρησα ότι είναι πιο σημαντικό να είμαι πιο αποτελεσματικός. Τώρα θέλω να πω στην αμέσως δημοκρατία, αλλά βάλει συνέχεια θέματα και μου έρχονται στο μυαλό. Είπες για κονδύλια. Υπάρχει ένα κονδύλι, νομίζω 60.000 ευρώ που αξιοποιούν οι ευρωβουλευτές για να πραγματοποιούν εκδηλώσεις. Επειδή παρουσιάζουμε εδώ στην εκπομπή εκδηλώσεις, θυμάμαι τη Χαρίτα Μάντολες που πήγε, τον κύριο Χάτζη Παντέλα που πήγε κάτι για τα φάρμακα, νομίζω έκανε κλπ. Δεν θυμάμαι εσύ να έκανες κάποια εκδήλωση με αυτά τα χρήματα ή όχι? Ναι, έκανα πολλές εκδηλώσεις στο Ευρωπαϊκό.